Εντάξει, δεν μπορεί να προκαταβάλει κανείς κάτι πριν να ξεκινήσει το παιχνίδι. Έχουν αποδείξει τα κορίτσια, η αλήθεια είναι ότι όταν εστιάζουμε πολύ έντονα σε κάποια προπονητική εβδομάδα, σε συγκεκριμένα πράγματα, μέχρι τώρα έχουν αποδείξει ότι καταφέρουμε και το κάνουμε. Η αλήθεια είναι ότι όλη τη βδομάδα προσπαθούσαμε να δουλέψουμε κάποια πράγματα σχετικά με το επιθετικό τρίτο, που είδαμε μας λείπαν κάποιες κινήσεις. Είχαμε σε όλες τις προπονήσεις κάτι αντίστοιχο. Το είδαμε να συμβαίνει. Αποτέλεσμα, βάλαμε και τα γκολ. Θα μπορούσε να μην είχαν μπει τα γκολ. Πάλι δεν θα άλλαζε κάτι. Πάλι θα είχαμε το κέρδος το ότι βγάλαμε αυτά τα πράγματα. Είναι πολύ ευχάριστο να συνδυάζεται και με νίκη και με γκολ όταν προσπαθείς να βελτιώσεις κάτι στην ομάδα σου. Νομίζω ότι αυτό ήταν κάτι πολύ σημαντικό. Συν ότι και οι δύο εβδομάδες που νομίζω μας μείνανε παρακαταθήκη, ο τρόπος που δουλέψαμε για να αντιμετωπίσουμε μια πολύ δύσκολη ομάδα που ήταν η ομάδα του ΠΑΟΚ, ακόμα και το ότι να προσαρμοστούμε να παίξουμε σε εκείνους τους ρυθμούς και στο δεύτερο παιχνίδι που και εκεί θέλαμε και δοκιμάσαμε άλλα πράγματα, νομίζω ότι συνδυασμός όλων αυτών των πραγμάτων, αυτές οι τρεις δηλαδή εβδομάδες προπονητικές, ότι μας ωφέλησαν πάρα πολύ και φάνηκε αυτό σήμερα. Τον αντίστοιχο. Εντάξει, οι διαφορές είναι πάρα πολύ μεγάλες. Ακόμα και δηλαδή, το σημαντικότερο όλων είναι ο αγωνιστικός χώρος που εμείς στο φυσικό χορτάρι δεδομένα δεν είμαστε προσαρμοσμένοι. Παρόλο που ναι, προπονηθήκαμε εκείνη την εβδομάδα, προσπαθήσαμε να προσαρμοστούμε, δεν είναι το ίδιο. Εδώ μπορούμε να παίξουμε σίγουρα διαφορετικά. Ακόμα και η σύνθεσή μας είναι διαφορετική σήμερα σε σχέση με αυτή του Τρικάλων, οπότε σίγουρα υπάρχουν διαφορές. Δεν είχαμε τραυματισμούς σήμερα. Είχαμε όλο το ρόστερ πρώτη φορά, ίσως αυτό το χρόνο, δεν θυμάμαι σίγουρα. Ναι, είχαμε όλα τα κορίτσια στη διάθεσή μας. Οπότε μπορούσαμε θεωρητικά να πούμε να φτιάξουμε μια ιδανική εντεκάδα σε σχέση με το που βρισκόμαστε σήμερα και σε σχέση με τον αντίστοιχο αντίπαλο που αγωνιζόμασταν, χωρίς να χρειαστεί να προσαρμόσουμε πράγματα. Παρά μόνο σε σχέση με τα δυνατά σημεία του αντιπάλου. Ό,τι προσπαθούσαμε δηλαδή και εμείς απέναντί του να κάνουμε, αλλά είχαμε ένα καθαρό πεδίο να δουλέψουμε σε σχέση με ότι είχαμε στη διάθεσή μας όλο το ρόστερ. Εντάξει, τώρα καταρχήν να μιλήσουμε αυτή τη στιγμή ότι έχουμε τη νίκη, δεν την έχουμε. Είναι άλλο παιχνίδι, δύσκολο, εκτός έδρας. Μακάρι όντως να πάμε εκεί και να καταφέρουν τα κορίτσια καταρχήν να αποδώσουν, να έχουμε μια καλή απόδοση και συνδυαστικά να έρθει και το αποτέλεσμα. Εμείς αυτό που ορίσαμε στην αρχή των play-off και βάσει της διαδικασίας των play-off, έτσι όπως ήταν και με τη διαφορά τη βαθμολογική που είχαμε, ήταν ότι θέλουμε σε κάθε παιχνίδι να μπούμε για να κερδίσουμε το παιχνίδι, προσπαθώντας όμως, χωρίς να υπάρχει μια σκοπιμότητα, προσπαθώντας όμως κάθε εβδομάδα να βγάζουμε συγκεκριμένα πράγματα που δουλεύαμε. Αυτό συνεχίζει και είναι. Θέλουμε να πάμε στη Λάρισα. Δεν έχει να κάνει με τον αντίπαλο. Και με τον ΠΑΟΚ το ίδιο κάναμε. Δηλαδή με τον καλύτερο ή με το λιγότερο καλό, όπως έχουμε ξαναπεί. Είτε είναι ο πρώτος είτε όποιος και να είναι, θέλουμε να μπαίνουμε και θέλουμε να αποκτήσουμε και αυτή την οτροπία, προσπαθώντας να έχουμε μια ποδοσφαιρική ταυτότητα, ένα συγκεκριμένο στυλ ποδοσφαίρου, που όταν, γιατί δεν παίζουμε μόνοι μας και ο αντίπαλος μας το επιτρέπει, εμείς θα προσπαθούμε όντως να το αποδώσουμε. Αυτό θέλουμε να κάνουμε και με τη Λάρισα. Δεν είχαμε κάνει ανάλυση μαθηματικά να τα βάλουμε κάτω, να δούμε ποια θα ήταν η καλύτερη δυνατή θέση που θα μπορούσαμε να τερματίσουμε, αν θα ήταν η τρίτη ή κάποια άλλη. Σίγουρα όμως είπαμε ότι θέλουμε να κερδίσουμε κάθε παιχνίδι και από εκεί και πέρα να φτάσουμε όσο ψηλότερα γίνεται. Να αρχίσω για να ξεκαθαρίσω ότι δεν δικαιόμασταν κάτι περισσότερο από αυτό το παιχνίδι. Θεωρώ ότι δεν θα σταθώ σε γραφικές δηλώσεις του στυλ «δεν μπήκαμε ποτέ στο γήπεδο». Είναι ένα παιχνίδι το οποίο τακτικά δεν προσεγγίστηκε σωστά από πλευράς μου σίγουρα. Έπρεπε να επιλέξουμε κάποιες άλλες λύσεις. Συν ότι είναι και αυτό που σας λέω, η έλλειψη κινήτρου είναι τρομερό πρόβλημα και ιδίως στη δική μας την ομάδα. Έχουμε και ένα πρόβλημα στο σκοράρισμα τους τελευταίους μήνες, γιατί είχαμε κάποιες απώλειες παικτών. Δεν θα μείνω ότι με ικανοποίησε κάτι, περισσότερο με προβλημάτισε η εικόνα της ομάδος. Προβλημάτισε και η ικανότητα η δική μου να διαχειριστώ κάποια πράγματα. Γιατί καλό είναι να μην τα ρίχνουμε όλα είτε στη διαιτησία είτε στους παίχτες. Καλό είναι να γνωρίζουμε για να παίρνουμε και εμείς τις ευθύνες μας. Νομίζω σήμερα ότι η μεγαλύτερη αποτυχία του μάτς ήταν η δική μου ικανότητα να διαχειριστώ το ίδιο μάτς. Εντάξει, θεωρώ στο πρώτο παιχνίδι, αν είμαστε ρεαλιστές, ότι δικαιούμασταν αν όχι την ισοπαλία κάτι παραπάνω.
Το φυσικό χόρτο είναι εντελώς διαφορετικό από το πλαστικό. Είναι σαν να παίζεις άλλο άθλημα. Νομίζω ότι το καταλαβαίνετε στις επαφές μας, σε όλα. Δεν είναι τυχαίο που νομίζω ότι η δική μου η ομάδα δεν πρέπει, παρόλο τις καλές θέσεις που πλασαρίζεται, νομίζω ότι αποτέλεσμα σε πλαστικό δεν έχουμε πάρει σχεδόν ποτέ. Είναι άλλο παιχνίδι. Στο πρώτο παιχνίδι μας βοήθησε πολύ το γήπεδο, μας βοήθησε πάρα πολύ το ότι παίζαμε στην έδρα μας. Ήταν ακόμη, υπήρχε ένα ενδιαφέρον για την πορεία του πρωταθλήματος. Σήμερα νομίζω ότι δεν δικαιούμασταν τίποτα. Δεν θα πω ότι φταίει το γήπεδο. Το γήπεδο είναι υπέροχο γήπεδο. Είναι ένα γήπεδο απλά που εμείς δεν έχουμε συνηθίσει να παίζουμε γιατί δεν έχουμε τέτοια γήπεδα. Βιώσιμη. Είναι το καλύτερο που μπορώ να σας πω. Είναι μια ομάδα η οποία έχει αρχή και τέλος. Ξέρουμε ποιο είναι το budget, ξέρουμε που μπορούμε να κινηθούμε. Νομίζω ότι σίγουρα διεκδικούμε τον τίτλο του πιο φτωχού budget της κατηγορίας. Βασιζόμαστε πολύ σε παιδιά τα οποία βγαίνουν από τις δικές μας ακαδημίες. Άρα κάθε χρονιά στην οποία η ομάδα καταφέρνει και παραμένει σε σημείο που μπορεί να συνεχίσει την επόμενη χρονιά, είναι θετική. Το αν αυτό βέβαια ικανοποιεί τους στόχους κάποιων κοριτσιών ή τους στόχους τους δικούς μου είναι κάτι άλλο. Δηλαδή κάποια κορίτσια αναγκαστικά καταλαβαίνετε που έχουν την ικανότητα, κάποια στιγμή πρέπει να φύγουν από τα Τρίκαλα, γιατί τα Τρίκαλα έχουν ταβάνι. Σήμερα ήταν ένα δύσκολο παιχνίδι, σε μια δυνατή έδρα μπορώ να πω. Ένα διαφορετικό γήπεδο από το οποίο έχουμε συνηθίσει να παίζουμε, μιας και είναι τεχνητός ο τάπητας εδώ και εμείς παίζουμε σε φυσικό χόρτο. Το πρώτο ημίχρονο ήταν πολύ δύσκολο για μας, λόγω προσαρμογής. Από εκεί και πέρα η ομάδα της Ρέας κυριάρχησε και με δύο πολύ γρήγορα γκολ επέβαλε το ρυθμό της. Προσπαθήσαμε στο δεύτερο ημίχρονο με μια παραπάνω πίεση μπροστά να αλλάξουμε λίγο το παιχνίδι μας, να μπούμε δυνατά, να βάλουμε ένα γκολ. Δεν τα καταφέραμε στην όλη πίεση και κόντρα θεωρεί του παιχνιδιού η Ρέα σκοράρει το 3-0. Από εκεί και πέρα ξανά πίεση, χωρίς όμως κάποιο αποτέλεσμα. Δίκαια νίκη σήμερα για τη Ρέα μπορώ να πω. Συγχαρητήρια κιόλας. Καλή συνέχεια για το επόμενο παιχνίδι. Τώρα θεωρώ πολύ πετυχημένη τη χρονιά μας φέτος. Καταφέραμε να πάρουμε δεύτερη θέση στην κανονική διάρκεια. Καλώς ή κακώς μετά τον τραυματισμό από το ένα μας το χαφ που είχαμε στον Εργοτέλη μέσα, ναι, μεν μας πήρε λίγο από κάτω. Προσπαθούμε να βρούμε τα πατήματά μας. Από εκεί και πέρα, τελευταίο παιχνίδι μετά τον Εργοτέλη. Θα δώσουμε τον καλύτερό μας σε αυτό. Αξίζουμε να πάρουμε μια νίκη έστω και στο τελευταίο παιχνίδι. Και όλα θα πάνε καλά. Όπως είπα, θεωρώ ότι έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο το παιχνίδι. Γιατί το να παίζει σε φυσικό χόρτο και τώρα που ήρθαμε εδώ στον Τάπητα. Και η θερμοκρασία ήταν υψηλή, τα πόδια άρχισαν να καίνε. Νομίζω καταλαβαίνετε τη διαφορά που υπάρχει. Ό,τι ψυχικά αποθέματα είχαμε, τα δώσαμε μέχρι το τέλος. Δεν μείναμε από ψυχολογία. Το μόνο που σιγά σιγά άρχισε να εγκαταλείπει ήταν οι δυνάμεις λόγω του ταρτάν και της ζέστης που έβγαινε από κάτω. Είναι τιμή για μένα το να είμαι αρχηγός αυτή την ομάδα. Είναι μια ομάδα που ξεκίνησε το 2011 όντας οικογένεια. Και από εκεί και πέρα, κάθε χρόνο με ένα λιθαράκι ο καθένας, φτάσαμε εδώ που φτάσαμε σήμερα. Πέρσι πάλι ήμασταν οριακά να μπούμε στα play-off. Τελευταία αγωνιστική μέσα στην έδρα μας με τη Λάρισα δυστυχώς χάσαμε. Πέρασε εκείνη. Φέτος νομίζω το αξίζαμε. Αξίζουμε όλη τη δουλειά που έχουμε κάνει από την προετοιμασία μέχρι και τώρα. Δουλεύουμε αδιάκοπα με τον γυμναστή, με τον προπονητή, με ό,τι τακτικό και τεχνικό στοιχείο υπάρχει. Και θεωρώ ότι φαίνεται, αλλά μας λείπει κάτι. Που αυτό είναι το σκοράρισμα και το γκολ. Σήμερα ήταν δύσκολο το παιχνίδι. Η ομάδα των Τρικάλων είναι ποιοτική. Έχει νεαρές ποδοσφαιρίστρες με πολύ ενθουσιασμό. Αλλά με το που μπήκαμε στο γήπεδο, επιβάλαμε το ρυθμό μας. Παίξαμε πολύ καλά στο πρώτο ημίχρονο, κυρίως στην έναρξή του. Και επιβάλαμε το ρυθμό μας και ουσιαστικά κάναμε εμείς εύκολο το παιχνίδι. Προσπαθήσαμε να ακολουθήσουμε το πλάνο μας. Κάναμε καλούς συνδυασμούς πέρα από τα γκολ. Σχεδόν σε όλη τη διάρκεια του πρώτου ημιχρόνου. Ευτυχήσαμε να προηγηθούμε με δύο γκολ από την αρχή, αλλά δημιουργήσαμε και άλλες φάσεις. Αλλά ουσιαστικά επιβάλαμε το ρυθμό μας. Κάναμε το παιχνίδι που θέλαμε. Σίγουρα είναι πετυχημένη. Είναι η πρώτη χρονιά της ΡΕΑ ουσιαστικά. Και ήταν επιτυχία ότι είμαστε στους τελικούς, στα play-off. Σίγουρα μπορούσαμε και περισσότερα πράγματα, αλλά είμαστε ευχαριστημένες. Στόχος είναι η νίκη και στο τελευταίο παιχνίδι για να κλείσουμε καλά τη χρονιά και να τερματίσουμε όσο πιο ψηλά γίνεται. Κυρία Ιωάννα, έχετε πούλμαν! Έλληνες είναι οι ξένοι! Έλληνες νομίζω!
Λάθος, κυρία Ιωάννα! Ξένοι είναι! Λουξ, νούμερο 1. Όπως και να το δεις.